Άιντε! Δεν σε δρασάκι. Δεν μιλάει. Μπράβο, μπράβο! Κοίτα να τραβάς καλά και μην είναι στο... Καλή ρε, καλό, καλό. Αυτός είναι άδειο τίποτα. Σου το είσαι μια φορά. Πολύ καλό. Ξανά! Μητσάς είναι. Έμπορε, κουτά. Αυτός είσαι. Να κάνεις, έλα. Μπράβο, μπράβο. Λόκο. Πούσε ρε, μπράβο. Άιντε ρε. Όπα, είναι μέσα, πήγε εκεί. Πέσουν πίσω. Άιντε ρε, ένας εκεί. Δεν έχει κανένα. Μα και δείτε κάτω ρε. Πρώτον παίζουν. Σουρμαστή παιχτάρα είναι ρε. Μπράβο ρε Παναγιώτη, καλό. Γκολ ήταν. Α, πέρασε. Έτσι με αρέσει. Συμπαρατήρια. Πού είσαι ρε. Ναι ρε, πάνω κάτω πάει μπάλα. Άγιε, μία. Πάρε Παναγιώτη. Καλό ρε. Ω, μπράβο ρε Ντένις. Τι έκανε. Ούσου ρε. Ό,τι πείτε αφητικό μου πάνω. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο ρε, μέσα πήγαινε ρε. Πήδα ρε Γιώργο. Μπράβο ρε Γιώργα ρε. Χρήστο, γιατί το έφερες, αυτός δεν φουνάει. Δυνατά, τι σιάτρα ρε, δυνατά ρε. Γκολ. Όχι. Πάμε, Τζακ. Όχι ρε τώρα ρε. Σούτ πέσε, σούτ ρε. Α, το κάρφωσε. Γκολ! Το πήραμε! Γκολ! Αυτό ήταν. Γκολ πήγε. Τι το κάνει, τσούρμα το κάνει, τσούρμα. Με το κεφάλι. Αυτό το πόντο δίνει. Τέρμα! Πώς γιορτάζει, πέλιο, τούρμας. Γιατί ρε? Κλείω. Τούρμα, έλα εδώ ρε. Σήκω, άλλη φορά τώρα. Εμείς κλάγαμε εκεί πέρα, έτσι είναι αυτά, δανεικά είναι. Τούρμα, έλα εδώ ρε. Τούρμα. Τούρμα ρε, ήρεμα. No τσερέκα. Ήρεμα, κάρτες. Βγάλε κάρτες. Βγάλε κάρτες ρε. Το βάλω κόκκινο. Κόκκινο το βάλω. Τσούζ. Βγάλε κάρτες. Η ιστορία που τσούζ. Στέφανε, πάρ' τους παίκτες από εκεί. Δεν πήρα και τον γκολ.